Όπως σας υποσχέθηκα, στην παρέα μας ο μάγος Ζάκρης. Ζάκρη, μας ακούς? Βεβαίως σας ακούω. Τι κάνεις? Καλησπέρα και σε σένα. Μια χαρούλα. Ετοιμαζόμαστε εδώ πέρα. Σε πετυχαίνουμε Κρήτη λοιπόν. Ναι. Είμαι στο Ηράκλειο και αυτή τη στιγμή ετοιμάζομαι για να έρθω στα Χανιά. Για να πάω στα Χανιά, όπου έχουμε ετοιμάσει κάτι ιδιαίτερο τώρα, μια που και οι μέρες στην ουσία το ζητάνε κάτι τέτοιο. Ένα παιδικό πάρτι θα έλεγα, κάτι εντελώς διαφορετικό από ό,τι έχουν συνηθίσει να βλέπουν το Ζάκρης, τουλάχιστον όπως το βλέπαμε και στο show. Ένα show που είναι λοιπόν περισσότερο για τους μικρούς μας φίλους, στην κεντρική πλατεία των Χανίων. Στην πλατεία Δημοτικής Αγοράς. Ναι, εκεί λοιπόν μπροστά, δωρεάν για όλους. Είναι μια προσφορά του Δήμου Χανίων σε συνεργασία με το Λούνα Πάρκ Κατερίνα. Ναι. Έχουμε δώσει ένα ραντεβού στις 6 ώρα το απόγευμα. Όσοι θέλουν από όλη την Κρήτη μας ακούνε, μπορούν να έρθουν. Θα είναι κάτι μοναδικό με πολλές εκπλήξεις, ιδιαίτερα για τους μικρούς μας φίλους. Τι άλλο. Αυτά, και ετοιμαζόμαστε αυτή τη στιγμή για να χωρίσω εγώ και η ομάδα μου για να πάμε στα Χανιά. Να πούμε λοιπόν ότι έχει διαμορφωθεί και στα Χανιά ένας πολύ ωραίος χώρος, όπου θα γίνονται γενικότερα διάφορες δραστηριότητες. Και όπως είπαμε σήμερα στις 6 το απόγευμα θα είσαι εσύ εκεί, να κάνεις εκεί τα δικά σου, τα μαγικά σου. Εκεί, ναι. Το καλό βέβαια είναι ότι το συγκεκριμένο show είναι κάτι που μπορεί να το παρακολουθήσουν και οι μικροί και οι μεγάλοι. Είναι φτιαγμένο βέβαια περισσότερο για μικρούς, όπως είπαμε. Πολύ ωραία. Αλλά το ωραίο πράγμα είναι ότι οι μικροί φίλοι έχουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν ενεργά πλέον στα μαγικά, όχι μόνο να παρακολουθούν. Αλλά κάποια παιδιά θα έρθουν δίπλα μου πάνω σε σκηνή, όπου θα κάνουμε μαζί μαγικά πλέον για τον κόσμο. Και φυσικά φαντάζομαι ότι δεν είναι επικίνδυνο αυτό για τα παιδιά. Όχι, καμία σχέση. Το μαγικά ούτως ή άλλως είπαμε αρέσουν σε όλες τις ηλικίες. Και είναι κάτι που μπορούν να το κάνουν και όλες οι ηλικίες. Είπαμε ότι είναι παιδικό πάρτι. Δεν έχει καμία σχέση με ό,τι έχει. Γι' αυτό λέει ο κόσμος, ας πούμε, μπορεί να έχει δει διαφορετικά. Σίγουρα θα δει ένα άλλο πρόσωπο του Ζάκης. Το Ζάκρης Kids Show είναι κάτι το οποίο το έκανα πολλά χρόνια και πριν πάω ακόμα στην τηλεόραση και με μάθει ο κόσμος από μια συγκεκριμένη κατηγορία του Magic που είναι το Mental. Είναι κάτι ιδιαίτερο και πολύ όμορφο, ιδιαίτερα τώρα γιορτινές μέρες. Θέλεις να μας πεις περίπου τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα το οποίο θα παρουσιάσεις απόψε? Δεν θα ήθελα να πω πολλά πράγματα, γιατί δεν θέλω να χαλάσω την έκπληξη. Ναι, βεβαίως. Ήδη είπα, ας πούμε, ότι αρκετά παιδιά θα συμμετέχουν ενεργά μαζί μου, σε μένα και στην ομάδα μου, πάνω στο stage να κάνουν μαγικά. Θα έχουμε όμως την ευκαιρία να δούμε και κάποια ζωάκια. Να το αφήσουμε έτσι λίγο φλού. Ωραία. Όπου θα εμφανιστούν ή θα εξαφανιστούν, δεν ξέρω, κάποια ζωάκια μαζί εκεί πέρα, μια που το παιδικό πάρτι γενικά επιβάλλει κάτι τέτοιο. Είναι κάτι που είναι πολύ ιδιαίτερο και πολύ όμορφο. Πάρα πολύ ωραία. Παρ' όλα αυτά, βέβαια, να μου επιτρέψει να πω ότι και την επόμενη εβδομάδα, Σάββατο και Κυριακή, δηλαδή 15 και 16, Σάββατο στις 7.30 το απόγευμα και Κυριακή πρωινή ώρα στις 11.30, ετοιμάζουμε μια πολύ μεγάλη παράσταση, η οποία δεν είναι ατομική προσπάθεια, είναι ομαδική. Θα είμαστε γύρω στα 6 άτομα, όπου θα είναι και ζογκλέρ και ταχυδακτηλουργοί και ζωντανή μουσική στο κέντρο Πορτοκάλι. Ένας πολύ ωραίος και μεγάλος χώρος στα Χανιά, πολύ γνωστός, που είναι σίγουρα κάτι μοναδικό που δεν έχει ξαναγίνει στα Χανιά. Αυτό είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει. Το ετοιμάζουμε πυρετοδός και πιστεύουμε ότι θα πάει πάρα πολύ καλά και θα αρέσει. Είχα σκοπό να σε ρωτήσω αν έχεις γενικά προγραμματίσει και άλλες παραστάσεις, και εδώ στην Κρήτη αλλά και γενικότερα. Όχι, εντάξει, όλα καλά. Το θέμα είναι, είπαμε ότι δεν έχει να κάνει το ποιος κέρδισε, ας πούμε, ένα show, είναι το τι κάνεις μετά και τι προσφέρεις στον κόσμο. Απλά τώρα που είναι γιορτές, θα είναι παραπάνω. Η μαγεία ούτως ή άλλως υπάρχει 365 μέρες το χρόνο. Απλά στα Χριστούγεννα είναι ένα παραπάνω αυτό το κομμάτι. Και τουλάχιστον σε αυτή την παράσταση τη μεγάλη που λέμε τώρα για το επόμενο Σάββατο, είναι κάτι που είναι και για μικρούς και για μεγάλους. Εκεί βέβαια όμως θα έχουν ευκαιρία οι μικροί φίλοι βεβαίως να δουν από τους συναδέλφους περισσότερο Kids Magic Show, αλλά απλά από το δικό μου το κομμάτι θα δούμε κάτι πολύ πιο ιδιαίτερο που έχει να κάνει στην κατηγορία Illusion. Είναι κάτι που δεν έχει παρουσιαστεί ξανά, τουλάχιστον στα Χανιά. Σίγουρα μια πολύ ωραία πρόταση.
από το δικό μέρος. Βεβαίως είναι με πολύ οικονομικό εισιτήριο και υπάρχουν βέβαια και εκπτώσεις για τρίτες κτλ. Απλά σήμερα μην ξεχνάμε 6 ώρα ραντεβού το απόγευμα στα Χανιά, μπροστά στην πλατεία. Εκεί στην πλατεία Δημοτικής Αγοράς. Και να πούμε ότι είναι εντελώς δωρεάν. Βεβαίως, εντελώς δωρεάν. Είναι βέβαια, όπως σας είπα, προσφορά από το Δήμο Χανίων, σε συνεργασία με το Λάμπρα Κατερίνα. Αυτό. Θα περάσουμε πολύ όμορφα, ο καιρός από ό,τι βλέπω είναι καλός, οπότε θα είναι σίγουρα μια ιδιαίτερη βραδιά. Οπότε όλοι εκεί λοιπόν απόψε. Βεβαίως, βεβαίως. Ο χώρος εκεί, όπως είπες και εσύ, είναι καταπληκτικός. Είναι ένα χριστουγεννιάτικο χωριό που έχουν φτιάξει και το έχουν διαμορφώσει πάρα πολύ ιδιαίτερα. Οπότε πιστεύω ότι ταιριάζει απόλυτα στο κλίμα. Ωραία, λοιπόν, σιγά σιγά θα σε αφήσουμε, αλλά πριν σε αφήσουμε, επειδή έρχονται και Χριστούγεννα, θέλω να στείλεις έτσι ένα μήνυμα στους ακροατές μας. Μήνυμα στους ακροατές. Κοιτάξτε, τα μόνα μηνύματα που μπορούμε να στείλουμε είναι να είναι αισιόδοξα τα πράγματα. Ήδη ο κόσμος, από ό,τι συναντάω καθημερινά, και εγώ βέβαια μαζί με αυτούς, ταλαιπωρείται αρκετά με όλα αυτά που συμβαίνουν στη χώρα μας. Πιστεύω ότι υπάρχει φως στο τούνελ και ότι πρέπει γενικά να σκεφτόμαστε θετικά. Πάντα υπάρχουν σίγουρα και χειρότερα, αν όχι στη δικιά μας χώρα, σε άλλες. Οπότε πιστεύω ότι τα πράγματα θα φτιάξουν γενικά. Να είμαστε αισιόδοξοι και το μόνο που μετράει στην τελική ανάλυση, πιστεύω, είναι αυτές οι οικογενειακές στιγμές που ζούμε περισσότερο τα Χριστούγεννα, να προσπαθήσουμε να τις ζούμε όλο τον χρόνο. Και όχι μόνο στις γιορτές. Είναι αυτό που μετράει. Ούτε χρήματα χρειάζεται γι' αυτό, ούτε τίποτα. Καλή παρέα μόνο. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου. Λοιπόν, ωραία. Να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία για σήμερα. Καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και καλή συνέχεια. Και θα ξαναμιλήσουμε. Βεβαίως, θα είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Επίσης.